Λάμβρος εμφανίστηκε, κυρίες και κύριοι, ο κύριος Τσοχατζόπουλος στο συνέδριο. Να παρακολουθήσουμε το σχετικό ρεπορτάζ. Σύντροφοι και συντρόφισσες, φοράω μάσκα. Και πώς μου πάει, κι όμορφος είμαι έτσι. Μ' αναγνωρίσατε ποιος είμαι? Όχι. Θέλετε τη βοήθεια του κοινού? Ναι. Ή το 50-50? Όλα. 50-50. Ο Άκης είμαι! Και κάνω πρόβα για επικείμενο πόλεμο. Μήπως έρθει και στην Ελλάδα, σύντροφοι και συντρόφισσες, όλοι μαζί. Παρακαλώ μουσική, ρίξε μια μουσική πιο να είναι πάνω, από το κοντρόλ. Θα τον μεθύσουμε τον ήλιο, σίγουρα ναι. Θα το τρελάνουμε τον ήλιο, σίγουρα ναι. Με τον Άκη και τους προεδρικούς, καληνύχτα, πήγε καληνύχτα. Σύντροφοι και συντρόφισσες, ακούστηκαν πολλά από πολλούς συντρόφους του ΠΑΟΚ, του ΠΑΣΟΚ. Κάποιοι μάλιστα έβγαλαν λαγούς από το καπέλο, αλλά ξέχασαν τα πετραχίλια. Σύντροφοι και συντρόφισσες. Και είναι και άλλα που δεν υπόθηκαν. Κανείς δεν μίλησε για τη συντρόφισσα Μέρη που αποχώρησε από το πυκνό. Και αναρωτιέται κανείς, ποιο είναι επιτέλους το Πασόκ που θέλουμε, σύντροφοι? Το στήρο και πεσμένο Πασόκ της Ρεάς ή το πληθωρικό και στιτό Πασόκ Ντούρο της Μέρης?